Γεια σου, Άσπα. Γεια σου Παναγιώτη. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Χαρά μου να είμαι εδώ. Θες να μας πεις λίγο τι είναι το Joker? Το Joker είναι ένα από τα καινούργια quick commerce companies που έχουν ξεκινήσει. Αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι τρέχουμε mini supermarket, τα οποία λειτουργούμε εμείς. Έχουμε και το χώρο και παίρνουμε κατευθείαν τα προϊόντα από τους προμηθευτές και μετά μόνο ηλεκτρονικά πουλάμε στους καταναλωτές. Σούπερ. Και είστε στην Λατινική Αμερική και στην Αμερική. Ναι, ξεκινήσαμε το Μάρτιο και είμαστε στη Λατινική Αμερική σε 6 χώρες και στην Αμερική. Και είχαμε και μία μικρή presence στην Ευρώπη, αλλά τώρα έχουμε μία προσφορά να πουλήσουμε κάποιες από τις χώρες, οπότε σκεφτόμαστε να εστιάσουμε μόνο Αμερική και Λατινική Αμερική. Σούπερ. Έτσι. Die βοήθεια των ακροατών να πω ότι ξεκινήσατε το Μάρτιο του 2021, οπότε guys bear with us, θα ακούσετε μια ιστορία η οποία θα νομίζετε ότι έχουν ξεκινήσει το Μάρτιο του 1996. Μιλάμε για τέτοιο trajectory, το Joker. Πριν πάμε λίγο στο business, θα ήθελα λίγο να μας πεις λίγο το δικό σου το story. Clearly είσαι Ελληνίδα, ενώ το business δεν είναι... Βέρα Ελληνίδα. Βέρα Ελληνίδα. Πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες, πού σπούδασες? Γεννήθηκα στα Γιάννενα, μεγάλωσα στα Γιάννενα και σπούδασα εκεί μαθηματικό. Okay. Το 2010-2011 ξεκίνησα σιγά σιγά να κάνω το Εράσμους και διάφορες άλλες πρακτικές έξω, οπότε ήταν η πρώτη φορά που βγήκα στο εξωτερικό και είδα τα καινούργια πράγματα και νομίζω ότι εκεί συνειδητοποίησα ότι πόσο περισσότερο υπάρχει και όλα αυτά τις παραστάσεις που κάποιος βλέπει. Πού πήγες? Για αρχή πήγα στο Βέλγιο, στο Λονδίνο και μετά πήγα στη Σαγκάη για κάτι έτσι πιο εξωτικό. Okay. Όχι όλα Εράσμους, από ό,τι καταλαβαίνω. Ήταν μισό Εράσμους, μισό πρακτική. Okay. Και μετά γύρισα πίσω στα Γιάννενα, τελείωσα με τη σχολή και αποφάσισα να φύγω στη Γερμανία. Έπαιζα handball παλιά. Έκανα πρωταθλητισμό, οπότε πήγα στη Γερμανία να παίξω και στην Bundesliga για να κάνω το άλλο όνειρο πραγματικότητα. Okay. Και έμεινα. Okay. Έπαιξες και Bundesliga? Έπαιξα και Bundesliga. Οκ, σούπερ. Το μαθηματικό πώς προέκυψε? Ήταν μια συγκυρία, θα έλεγα, στη ζωή μου. Και θέλω να πεις και αν είσαι happy με την επιλογή. Θεωρώ δεν θα μπορούσε να υπήρχε τίποτα άλλο και να γίναγα το χρόνο πίσω θα το ξαναέκανα. Όταν έγινε ήταν τελείως τυχαίο. Ήθελα να γίνω γιατρός, νομίζω, όπως όλοι οι περισσότεροι καλοί μαθητές στην Ελλάδα. Και δεν έτυχε, γιατί έγραψα 11 στην έκθεση. Οπότε αυτή η μικρή ατυχία, όποιος έβαλε το θέμα της έκθεσης, τον ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί ήμουν παντελώς εκτός θέματος. Και λόγω αυτού δεν μπορούσα να περάσω στην ιατρική κατευθείαν. Ήμουνα πολύ κοντά, είχα 18,2,3. Ήμουνα πολύ κοντά και οπότε θα έπρεπε να περιμένω τα μόρια για να κάνω το δεύτερο γύρο. Okay. Και για κάποιο λόγο αποφάσισα ότι δεν θέλω να περιμένω τα μόρια μέχρι τον Νοέμβριο και ότι η δεύτερη μου επιλογή είναι το μαθηματικό. Okay. Οι δικοί μου προφανώς προσπαθούσαν να με πιέσουν να κάνω κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό, να ξανασκεφτώ όλες τις υπόλοιπες σχολές. Αλλά μέσα μου σκέφτηκα ότι δεν θέλω. Θέλω να πάω μαθηματικό. Και κάπως έτσι ξεκίνησες. Μαθηματικό στα Γιάννενα. Μαθηματικό στα Γιάννενα. Στην πόλη που γεννήθηκες, δεν? Μαθηματικό στα Γιάννενα, στην πόλη που γεννήθηκα. Έπαιζα handball στην Άρτα τότε, στην αναγέννηση Άρτας. Και νομίζω ότι ήταν ένας συνδυασμός του ότι ήθελα να μείνω στην Άρτα, να παίξω handball, πέρναγα ωραία στα Γιάννενα. Και νομίζω ότι δεν ήμουν έτοιμη να φύγω από τα Γιάννενα, οπότε έμεινα. Okay. Δεν το έχω μετανιώσει καθόλου. Ήταν καταπληκτικά χρόνια. Αλλά ναι. Και πότε ξεκινάνε τα πρώτα ταξίδια στο εξωτερικό για το Εράσμους και την πρακτική? Το 2011 ήταν εκεί που ξεκίνησα να φύγω. Δεν το είχα καθόλου στο μυαλό μου μέχρι τότε. Το 2007 μπήκα στη σχολή και το 2011 έκανα όλο το χρόνο εκτός Ελλάδας. Okay. Τι σε παρακίνησε να το κάνεις από το να πας στο Εράσμους? Κάτι πρέπει να υπήρχε μέσα σου που σε... Γνώρισα κάποιον που ήταν στο εξωτερικό για πολλά χρόνια και εκεί ξεκίνησα να σκέφτομαι μορελές. Μήπως πρέπει να πάω κι εγώ να δω κάτι. Okay. Μέχρι τότε, νομίζω μέχρι το 2011, δεν το είχα καθόλου στο μυαλό μου να φύγω. Okay. Σκεφτόμουν ότι εντάξει, κάποια στιγμή ίσως θα πάω για μεταπτυχιακό, αλλά παραδόξως η μητέρα μου έλεγε πήγαινε για Εράσμους. Δεν ήθελα και θεωρώ ότι ήταν το μεγαλύτερο λάθος. Ήταν η καλύτερη εμπειρία που έκανα ποτέ. Okay. Και πας στο Εράσμους και μετά πώς προκύπτει, νομίζω μου είπες Σαγκάη, είναι κάπου στο trajectory και η Κίνα? Η Κίνα, ναι, πήγα στη Σαγκάη. Πήγα στο Βέλγιο για 6 μήνες, μετά 3 μήνες στο Λονδίνο και μετά 3 μήνες στη Σαγκάη. Εντελώς τυχαία. Γνώρισα κάποιον απλά που μου είπε ότι δεν έχω πάει ποτέ στο Χονγκ Κονγκ και λέω μωρέ, λες να πάω εγώ στο Χονγκ Κονγκ. Και τι έκανες εκεί? Και πήγα στη Σαγκάη τελικά. Αλλά... Τι έκανες? Έκανα πρακτική σε μια εταιρεία με events και marketing και ήμουνα σαν marketing analyst, marketing associate. Να είμαι ειλικρινής,
τώρα που το βλέπω πίσω, δεν νομίζω ότι έκανα κάτι σημαντικό, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι έφυγα και είδα έναν τελείως διαφορετικό κόσμο από αυτόν που ήταν στα Γιάννενα γύρω μου. Και απλά μου άρεσε, ήταν μια καταπληκτική εμπειρία. Θα έλεγα ότι ήταν 2 μήνες που ήμουνα, τους 2-3 πρώτους μήνες εκεί πέρα, ήταν wow, τι συμβαίνει έξω στον κόσμο. Μετά την πρακτική στη Σαγκάη. Γύρισα πίσω να τελειώσω τη σχολή και ήμουν αποφασισμένη ότι θέλω να φύγω από την Ελλάδα. Okay. Άρα τα ταξίδια αυτά σου έβαλαν και το μικρόβιο ότι okay, I need to go, I need to explore. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό που έβλεπα και γινότανε. Κάτι μέσα μου έλεγε ότι υπάρχει κάτι παραέξω που πρέπει να το δω και πρέπει να το ζήσω. Οπότε γύρισα πίσω, τελείωσα τη σχολή το μαθηματικό και μετά μέσω του handball σκέφτηκα ότι είτε θα βρω δουλειά και θα πάω έξω να παίξω handball, είτε θα βρω μια ομάδα και θα βρω δουλειά μέσω της ομάδας, κάπως έτσι. Okay. Γιατί η πραγματικότητα είναι ότι δεν ήξερα πώς να ξεκινήσω να φύγω έξω. Δεν είχα πολλές πληροφορίες ότι μπορώ να πάω να κάνω πρακτική, ότι μπορώ να πάω να δουλέψω σε ένα startup, ότι μπορώ να πάω από εδώ. Δεν είχα καμία πληροφορία, δεν ήξερα τίποτα. Οπότε για μένα το πρώτο βήμα ήταν να βρω ίσως ένα πρόγραμμα Εράσμους, είτε με την ομάδα να βρω μια ομάδα. Οπότε είμαι πολύ της φιλοσοφίας το ένα βήμα τη φορά και το ένα φέρνει το άλλο. Okay. Και φεύγεις λοιπόν, πας στο Βερολίνο. Πάω στο Βερολίνο, ναι. Έχεις βρει την ομάδα handball, αυτό είναι που κάνει trigger το Βερολίνο. Βρήκα ένα πρόγραμμα Εράσμους στην ουσία, για Εράσμους για νέους επιχειρηματίες λέγεται. Οπότε πήγα μέσω του προγράμματος, είχα ήδη βρει μια ομάδα η οποία ενδιαφερότανε, έκλεισα με την ομάδα και μετά βρήκα ένα startup στο οποίο ξεκίνησα σαν marketing analyst. Okay. Και εκεί κάπου ξεκινάει νομίζω Και εκεί ξεκινάει η καριέρα μου. Τι έκανε το startup αυτό? Αυτό το startup λέγεται Petobel, ήταν e-commerce για pet supplies, για οτιδήποτε, φαγητό, τα πάντα. Και ξεκίνησε, ήμουν από τους πρώτους υπαλλήλους, οι πρώτοι 10 που ήμασταν εκεί πέρα. Okay. Είχε πολύ καλή χρηματοδότηση, ήταν κόσμος από ένα κύκλο ο οποίος ήταν πολύ γνωστός στο startup world. Προφανώς εγώ δεν ήξερα τίποτα, ήταν εντελώς τυχαίο και καλή συγκυρία που βρέθηκα εκεί τη σωστή στιγμή. Αλλά ναι, μου άνοιξε περισσότερο τους ορίζοντες σε όλο αυτόν τον κόσμο των startup. Και πώς, μετά από αυτό, είσαι εκεί για πόσο καιρό μένεις εκεί? Είμαι εκεί για περίπου 1,5 χρόνο. Τρέχεις το marketing. Και ξεκινάω με το marketing analytics και μετά σιγά σιγά αρχίζω και κάνω πάρα πολύ business intelligence που λέγεται. Okay. Στην όλο το data warehouse, κάνω με το data analytics, με το supply chain, τα πάντα. Προφανώς, όταν σπούδαζα μαθηματικό δεν ήξερα καν ότι υπάρχει αυτό το κομμάτι που κάποιος μπορεί να κάνει. Αυτοί θεωρούσαν ξεκάθαρο ότι εγώ το γεγονός ότι σπούδασα μαθηματικό τα ξέρω. Ναι. Αλλά νομίζω ότι όσο θέλεις να ψάξεις και το βρίσκεις στο ίντερνετ, μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα. Πώς έκανες λοιπόν fill το gap, αυτό το knowledge gap, μόνη σου? Μόνη μου, ναι. Ότι μου έλεγαν κάτι, το έπαιρνα, το έψαχνα στο ίντερνετ. Θυμάμαι ότι με ρώτησαν στο interview αν ξέρω Excel. Και είμαι από αυτούς που δεν έκανα μάθημα πληροφορική στο Λύκειο. Και τους είπα όχι, αλλά θα μάθω. Και θυμάμαι πήγα σπίτι και έλεγα 10 πράγματα που πρέπει να ξέρεις στο Excel. Okay. Και ήταν πώς κάνεις drag down τη φόρμουλα. Που αν κάποιος μου το πει τώρα, λέω oh wow. Άρα, είσαι 1,5 χρόνο σε αυτό το startup. Είμαι 1,5 χρόνο σε αυτό το startup. Το startup τελικά δεν καταφέρει να βρει καινούργια χρηματοδότηση, οπότε κλείνει. Παρ' όλα αυτά επειδή ήταν πολλά άτομα από άλλες εταιρείες πριν, είχα ήδη μπει σε έναν κύκλο. Και ήδη η δουλειά μου και η ανάλυση είναι, νομίζω να βρεις άτομα που κάνουν καλή ανάλυση είναι δύσκολο. Οπότε μετά είχα αρκετές προσφορές να πάω σε άλλες εταιρείες και μεγάλες. Είχα και άτομα από την Google που είχαμε δουλέψει μαζί, ήθελα να συνεργαστούμε και άλλα startups. Και αποφάσισα να πάω στη Foodpanda για κάποιο λόγο. Ήταν πολυεθνική εταιρεία, ήταν σε πάρα πολλές χώρες. Θεώρησα ότι αν θέλω να κάνω ανάλυση έχουν τα περισσότερα και πιο διαφορετικά δεδομένα, οπότε μάλλον εκεί θα βρω το καλύτερο για να εξελιχθώ. Η οποία έχει ήδη αρχίσει να μεγαλώνει πολύ. Είναι μια εταιρεία που εκείνη τη στιγμή που μπαίνεις είναι περίπου στα 100 άτομα, είναι ήδη σε 5-6 χώρες. Ναι, είναι 100 άτομα και Series C εκείνη τη στιγμή σηκώνουμε. Οκ. Και, όχι 5-6 χώρες, 23 χώρες. Ναι. Ήδη σε 23 χώρες. Ναι. Και είναι εντυπωσιακό πώς έχεις καταφέρει και μπαίνεις σε ένα τέτοιο late stage στη Foodpanda και παρόλα αυτά μπαίνεις στο περιβάλλον των founders και you stick with them. Ποιο ήταν αυτό το path? Τι πιστεύεις ότι σε έκανε να φτάσεις τόσο γρήγορα στους founders και να γίνεις βασικός player?
Νομίζω ότι I care for what I do και είναι πολύ λίγοι έξω που πραγματικά νοιάζονται για αυτό που κάνουν. Οπότε θεωρώ ότι όταν το κάνεις αυτό και προσπαθείς να είσαι καλύτερο στη δουλειά σου και ο κόσμος γύρω σου σε εμπιστεύεται και αν είναι με την ίδια νοοτροπία είναι πολύ πιο εύκολο να συνδεθείς. Προφανώς μου άρεσε η δουλειά μου, το ευχαριστιόμουν και μου άρεσε να δουλεύω και με αυτά τα άτομα. Θεωρώ ότι έκανα καλή δουλειά. Και επίσης ήμουν πάντα ανοιχτή σε οτιδήποτε μου πούνε. Υπήρχαν τόσες ευκαιρίες που πάρα πολλοί κόσμος σκεφτόταν «Μωρέ, αυτό είναι πάρα πολύ μακριά, αυτό είναι εκεί, μήπως να μην το κάνω». Που δεν ήταν. Και εγώ πάντα έλεγα «Ναι, γιατί να μην το κάνω». Θα μάθω καινούργια πράγματα, θα δω μια καινούργια χώρα. Οπότε μετά κάπως έτσι έφυγα τα δεδομένα και ξεκίνησα να κάνω πιο πολύ operations και general management. Και μου είπανε «Θέλεις να πας στη Ρωσία να μας βοηθήσει εκεί πέρα». Και λέω «Και δεν πάω». Πήγα στη Ρωσία για λίγο καιρό. Μετά μου λένε θες να πας στη Μαλαισία. Πήγα στη Μαλαισία για 1 χρόνο. Μετά πήγα για σχεδόν ακόμα 1 χρόνο στη Σιγκαπούρη και μετά γύρισα πάλι πίσω στο Βερολίνο. Και όταν λέμε πήγες, δεν πήγες απλά. Κατέληξες να τρέχεις και τις χώρες. Νομίζω ότι ειδικά στη Σιγκαπούρη ήσουν ή στη Μαλαισία που ήσουν country manager. Ξεκίνησα και από τη Ρωσία που βοηθούσα. Εκεί ήμουν πιο πολύ σαν interim. Και μετά στη Μαλαισία και στη Σιγκαπούρη ήμουν ο country manager ή country manager. Πώς είναι αυτή η εμπειρία να χτίζεις ομάδες σε διαφορετικές χώρες, υπάρχει culturally ή υπάρχουν challenges τα οποία γύρονται για έναν manager που χτίζει ομάδες και business σε διαφορετικά χώρες? Είναι τελείως διαφορετικός ο τρόπος λειτουργίας από την Ελλάδα στη Γερμανία, από τη Γερμανία στη Ρωσία, από τη Ρωσία στη Σιγκαπούρη και στη Μαλαισία. Νομίζω ότι όταν είσαι ανοιχτός σαν άνθρωπος, το απολαμβάνεις όλο αυτό. Έχει κάθε χώρα κάτι τελείως διαφορετικό να σου προσφέρει. Εμένα μου φαίνεται και πάρα πολύ ωραίο να μαθαίνω και να καταλαβαίνω πώς ο καθένας και κάθε λαός σκέφτεται. Οπότε μου αρέσει να γνωρίζω καινούριο κόσμο. Προφανώς δεν ταιριάζουμε με όλους το ίδιο, να κάνεις πολύ κλειστή παρέα, αλλά νομίζω ότι με όλους ταιριάζεις να περάσεις καλά και να καταλάβεις και να τους γνωρίσεις περισσότερο. Οπότε γυρνάς μετά τη Σιγκαπούρη, γυρνάς στο Βερολίνο. Γυρνάω στο Βερολίνο. Για να δουλεύεις και συνεχίζεις στο Food Panda. Το Food Panda είχε πλέον εξαγοραστεί από την Delivery Hero. Οπότε γύρισα πίσω στην Delivery Hero για να τρέξω ένα κεντρικό κομμάτι που ήταν τα εστιατόρια, το λέγανε. Οτιδήποτε έχει να κάνει με πωλήσεις, account management, τεχνολογία, τα πάντα. Τι ήταν, πιστεύεις, κατά την άποψή σου, αυτά που συνέβαλαν στην επιτυχία της Food Panda? Γιατί έχει εκείνη τη στιγμή κλείσει ένα πολύ μεγάλο deal με την Delivery Hero και είναι ήδη σε ένα πρωτοπόρο ρόλο παγκοσμίως. Ποια ήταν τα πράγματα που έχουν συμβάλει και είσαι μέρος τους για την επιτυχία της Food Panda? Είναι εκείνη η περίοδος που ξεκινάει πάρα πολύ να αναπτύσσεται το food delivery και η Food Panda είναι στα emerging markets, το οποίο και είναι το market leader, η μοναδική εταιρεία, οπότε αρχίζει και έχει περισσότερο market share και traction και σιγά σιγά επίσης μπαίνουν και αρκετοί άλλοι ανταγωνιστές, οι οποίοι αρχικά και πώς θα πει έχεις πολύ μεγάλο competition και δεν βολεύει, αλλά στην πραγματικότητα κάνουν educate το market ακόμα περισσότερο και η εταιρεία μεγαλώνει πολύ σημαντικά εκείνα τα χρόνια. Εσύ συνεχίζεις στο Delivery Hero και τι κάνεις ακριβώς όταν γυρνάς στο Βερολίνο? Ποιος είναι ο ρόλος σου? Κάνω lead όλο το Delivery Hero το έχουν χωρίσει σε 3 main verticals, το οποίο ένα είναι το consumer, ο καταναλωτής, το άλλο είναι οι riders στο delivery και το άλλο είναι τα restaurants. Οι κύριοι stakeholders τους έχουν 3 verticals και εγώ τώρα έχω το restaurant vertical. Οπότε αναλαμβάνεις να κάνεις expand στα restaurants, να τρέξεις τα operations στο restaurants. Ακριβώς. Δηλαδή προσπαθώ έχω πολλές ομάδες και βλέπω, ας πούμε, τρέχω τις πωλήσεις και δουλεύω μαζί με τις υπόλοιπες χώρες, οι οποίες είναι 40 περίπου πλέον στο Delivery Hero, πώς τρέχουν τις πωλήσεις, πώς κάνουν μη τα κουότα, πόσο ξοδεύουν, πώς μπορούμε να βάλουμε τα σωστά εστιατόρια σε σωστές περιοχές, πώς κάνουμε account management, πώς μπορούμε να έχουμε επιπλέον έσοδα από τα εστιατόρια, τι τεχνολογία χρειάζονται τα εστιατόρια για να τρέξουν, όλο αυτό το κομμάτι. Πότε αποφασίζεις να φύγεις από το Delivery Hero και γιατί? Αποφασίζω να φύγω από το Delivery. Μάλλον αποφασίζω ότι θέλω να κάνω ένα MBA πολλά χρόνια πριν. Μάλλον όταν σχεδόν έφυγα από την Ελλάδα το 2011, είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι θέλω να πάω να κάνω ένα MBA και για κάποιο λόγο είχα επίσης στο μυαλό μου ότι θέλω να κάνω ένα MBA στο Harvard.
το οποίο εκείνη τη στιγμή και άμα το ακούσει κάποιος τώρα ακούγεται τρελό, αλλά πάρα πολλά από τα βήματα που κάνω και από τις αποφάσεις που παίρνω είναι με σκοπό ότι τι μπορώ να κάνω για να μπορέσω να μπω... Να είσαι πιο marketable για το Harvard. Ακριβώς. Κάθε έναν που γνωρίζω στο Βερολίνο, ο οποίος έχει πάει στο Harvard, σίγουρα έχω lunch, coffee μαζί του και ακούω διάφορα advice και τι να κάνω και tips και όλα αυτά. Οπότε τα πάντα, ακόμα και όταν πήγα στη Ρωσία, στη Μαλαισία, όλα αυτά έλεγα τέλεια. Αυτό το βήμα με κάνει ακόμα πιο... Unique. Ναι, πιο unique και έτοιμη να μπω μέσα. Τι συνέβαλε τελικά, τι πιστεύεις από όλα αυτά ότι βοήθησε περισσότερο, και μιλάω και για τους ακροατές που ενδεχομένως να θέλουν να κάνουν apply σε Ivy League πανεπιστήμια. Νομίζω ότι κάθε από αυτά τα πανεπιστήμια θέλουν να έχουν μια πολύ diverse class και έχουν διάφορα groups και segments τα οποία ψάχνουν να βρουν τους καλύτερους. Και πιστεύω ότι ο καθένας πρέπει να βρει ποιο είναι αυτό το unique profile και το cohort στο οποίο κάνει compete και μετά πάνω σε αυτό να χτίσει και να χτίσει την ιστορία. Νομίζω ότι αυτό είναι το νούμερο 1. Το νούμερο 2 είναι ότι you really need to have a... Δεν μπορώ να το πω, το πω περίμενε. Αυτό θα διαγράφει μισό λεπτάκι να βρω τα ελληνικά. Σε ρωτάνε όλες οι εκθέσεις, εντάξει δεν έχω κάνει πάρα πολλές, αλλά σε κάθε... Όταν έκανα τις αιτήσεις για το... Έκανα αίτηση στο Harvard και στο Stanford, όταν έκανα για τα MBA, και οι δύο εκθέσεις σε ρωτάνε πάρα πολύ να σκεφτείς μέσα σου ποιες είναι οι αξίες, για ποιο λόγο θες να κάνεις το MBA, και θεωρώ ότι η απάντηση ότι θέλω να κάνω MBA γιατί είναι καλό πανεπιστήμιο και γιατί θα βγάλω λεφτά, δεν θα σε βάλει μέσα. Μάλλον όχι. Και η πορεία σου μέχρι εκείνη τη στιγμή και το τι θέλεις να κάνεις μετά, νομίζω ότι είναι αυτό που σε κάνουν πιο ξεχωριστό. Και πραγματικά πρέπει να ξέρεις για ποιο λόγο το κάνεις. Και you have your passion. Εντάξει, υπάρχουν και αυτοί που είναι πραγματικά πάρα πολύ καλοί φοιτητές και top of the class όλη την ώρα, αλλά ακόμα και εκεί χρειάζεσαι ένα purpose. Κοιτώντας πίσω, έχοντας τελειώσει το MBA, τι απάντηση θα δίνεις τώρα σε αυτή την ερώτηση, ποιος είναι ο λόγος που θες να το κάνεις, γιατί ίσως έχει νόημα να ακούσουμε την απάντηση που θα δίνεις τώρα versus αυτή που έδωσες εκείνη τη στιγμή. Ναι, είμαι πολύ ειλικρινής, δεν έχω αλλάξει καθόλου. Ήμουν πολύ συνειδητοποιημένη και στις δύο τις αιτήσεις. Ήθελα να κάνω το MBA, μου άρεσε πάρα πολύ η δουλειά μου και ήμουν πολύ ευχαριστημένη και θεωρώ ότι το startups και το κομμάτι έτυχε και ήταν η πρώτη μου δουλειά. Ήταν η πρώτη μου καριέρα και ήταν τέλεια πάνω σε αυτό που ήθελα να κάνω. Αλλά ο λόγος που το έκανα είναι γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ εγώ να βελτιώνομαι και εγώ να γίνομαι καλύτερη. Και είδα ότι πήγα στη Γερμανία και ήμουν σε αυτόν τον χώρο των startup με άτομα τα οποία ήξεραν πολύ περισσότερα πράγματα, που είχαν βγει έξω, που έκαναν, και έμαθα τόσα πολλά πράγματα που εγώ έγινα καλύτερη. Και θεώρησα ότι να έχω τη δυνατότητα να πάω σε ένα τόσο καλό πανεπιστήμιο με κόσμο γύρω μου οι οποίοι έχουν άλλες παραστάσεις και έχουν κάνει άλλα πράγματα, εμένα θα με φέρει ένα βήμα μπροστά. Οπότε αυτός ήταν ο λόγος μου που έλεγα γιατί θέλω να κάνω MBA. Γιατί στην πραγματικότητα είχα μια καλή δουλειά, έβγαζα καλά χρήματα, είχα μια πολύ senior θέση. Κάποιος δηλαδή, άμα το έβλεπε λογικά, θα έλεγε για ποιο δεν θα σου προσφέρει κάτι στην καριέρα σου το MBA. Και όταν προετοίμαζα την έκθεση και συζητούσα με άτομα, μου έλεγαν ότι το συνειδητοποίησα αυτό το πράγμα. Δεν θα πάω στο MBA για να εξελιχθείς επαγγελματικά. Και έλεγα, όχι, θα εξελιχθώ προσωπικά. Και αυτό είναι που θέλω να κάνω. Και όσο αφορά το mission που είπα εκεί πέρα, αλλά και ακόμα πιστεύω, δεν έχω ασχοληθεί τόσο πολύ, γιατί χρειάζεται ακόμα να χτίσω λίγο υπόβαθρο, είναι ότι η καριέρα μου και η πορεία μου και όλα αυτά ήταν τυχαία. Ήταν πάρα πολλές συγκυρίες που λειτουργήσαν και θα έλεγα ήμουν τυχερή και διάφορα πράγματα δούλεψαν το ένα μετά το άλλο. Και θεωρώ ότι υπάρχει τόσος πολλής κόσμος, και ειδικά στην Ελλάδα, που έχει απίστευτες δυνατότητες και ταλέντο και απλά δεν ξέρουν τι υπάρχει έξω. Εγώ δεν ήξερα τι είναι το consulting, το investment banking. Δηλαδή, ήμουν μια καλή μαθήτρια και αυτό που ήξερα να σπουδάσω είναι η ιατρική, που θα ήταν το μεγαλύτερο λάθος της ζωής μου. Και θεωρώ ότι υπάρχει όλη αυτή η δυνατότητα σε όλο αυτόν τον κόσμο που έχει ταλέντο και όρεξη και τα πάντα, απλά να τους πεις τι υπάρχει έξω. Αν θα το ακολουθήσουν ή όχι, είναι νομίζω του καθενός δικιά του επιλογή, και δεν πιστεύω ότι ο καθένας είναι χαρούμενος να είναι εκτός Ελλάδας. Κάποιοι είναι πάρα πολύ χαρούμενοι στην πόλη τους, στη χώρα τους, αλλά νομίζω ότι όλοι πρέπει απλά να ξέρουν τι υπάρχει παρά έξω. Σίγουρα. Νομίζω ότι το story σου είναι ένα exceptional και inspiring story. Γιατί είσαι μια μαθήτρια η οποία επιλέγει να μείνει στην πόλη της και να σπουδάσει σε ένα profession το οποίο
είναι STEM, είναι ένα trajectory που μέχρι ένα σημείο είναι το average trajectory ενός Έλληνα φοιτητή, ενός Έλληνα πολίτη, νέου ανθρώπου. Και κάποια στιγμή γίνεται κάτι καταλυτικό στην πορεία σου. Και ξεκινάει ένα stellar performance από τα Ιωάννινα. Βρίσκεσαι σε ένα από τα fastest growing tech companies στον κόσμο μέσα στο founding team. Νομίζω, το story σου είναι απόδειξη ότι οποιοσδήποτε μπορεί να βρεθεί μέσα από κάποια καταλυτικά βήματα και pivotal στιγμές στη ζωή του σε ένα stellar trajectory, το οποίο είναι εξαιρετικά inspiring. Ευχαριστώ. Το πιστεύω ότι όποιος θέλει και του αρέσει. Γιατί καταρχάς πρέπει να σου αρέσει. Δεν είναι ότι όλα ήταν εύκολα. Οπότε πιστεύω ότι αυτό θα πρέπει πραγματικά να σου αρέσει. Όχι να το κάνεις γιατί είναι ωραίο στον κόσμο. Άμα δεν είσαι χαρούμενος, δεν υπάρχει κανένα νόημα να κάνεις οτιδήποτε. Αλλά ναι, πιστεύω ότι ο καθένας μπορεί να το κάνει. Και για σένα νομίζω και κάποια από τα σημεία, τα pivotal σημεία, είναι και πράγματα τα οποία πρέπει και σαν χώρα να αρχίσουμε να σκεφτούμε, να κάνουμε rethink. Τα internships. Τα internships στο εξωτερικό, τα προγράμματα τα οποία πηγαίνουν στο εξωτερικό, τα προγράμματα που σου δικτυώνουν με άλλες χώρες, το extroversion γενικότερα στην παιδεία και στα πρώτα βήματα της καριέρας σου. Νομίζω, εγώ θεωρώ ότι αυτά ήταν πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν 2-3 στιγμές που σε έβγαλαν προς αυτό τον κόσμο, ενδεχομένως να ύψουν σε ένα πολύ διαφορετικό σημείο. Σήμερα βέβαια ο καθένας we make our way one way or another. Οπότε νομίζω ότι γίνονται πολλά, υπάρχει τυχαιότητα στο trajectory ενός ανθρώπου, αλλά eventually με διάφορα routes πάντα καταλήγεις εκεί που πρέπει να καταλήξεις, η άποψή μου. Οπότε either way θα γινόταν. Το Harvard ήταν worth it? Oh, absolutely. Ναι. 2 χρόνια. Ήταν 2 χρόνια. Ήμουνα πάρα πολύ τυχερή, μπήκα και στο Stanford και στο Harvard σε όλες αυτές τις αιτήσεις. Και όλοι ήταν, Θεέ μου, πρέπει να βάζω στο Stanford ή στο Harvard. Καλά, αυτό είναι άσχετο, αλλά absolutely θα έκανα τα πάντα. Ήταν τα 2 καλύτερα χρόνια της ζωής μου. Γνώρισα απίστευτους ανθρώπους, απίστευτα inspiring ανθρώπους, οι οποίοι έχουν κάνει τεράστια πράγματα στη ζωή τους. They truly care. Είναι απίστευτα πετυχημένοι σε αυτό που κάνουν. Και δεν είναι μόνο αυτοί που είναι καλοί μαθητές και απλά καριερίστες. Βλέπεις άτομα που πραγματικά έχουν αξίες και ιδανικά και διαβάζουν και έχουν δει τον κόσμο. Είναι πραγματικά ένα απίστευτο περιβάλλον να είσαι ανάμεσα. Και τελειώνεις το Harvard και σκέφτεσαι να ξαναγυρίσεις το Delivery Hero. Τι είναι εκείνη τη στιγμή, τι περνάει από το μυαλό σου όταν έχεις τελειώσει το Harvard? Σκέφτομαι ότι θέλω να ξανακάνω κάτι παρόμοιο με αυτό που έκανα πριν, γιατί αγαπούσα τη δουλειά μου και αγαπούσα αυτό που κάνω. Ότι δεν θέλω όλοι εκεί πέρα. Επίσης και στο Harvard είναι ένα μέρος στο οποίο όλοι ψάχνονται να βρουν τι θα κάνουν και που θα πάνε μετά, να κάνουν consulting, να κάνουν investment banking. Εγώ ήμουν πιο συνειδητοποιημένη ότι ήμουν χαρούμενη εκεί που ήμουνα, θα γυρίσω πίσω. Και ψάχνω όχι πίσω στη συγκεκριμένη εταιρεία, αλλά πίσω σε αυτό το industry. Και ψάχνω να βρω πού θα πάω και πού θα δουλέψω. Μιλάω με διάφορες εταιρείες, μιλάω με διάφορα πράγματα και τελικά αποφασίζω να γυρίσω να βρω το Ralph και την υπόλοιπη ομάδα, η οποία εκείνη τη στιγμή είναι στη SoftBank. Είναι μια τεράστια επενδυτική εταιρεία και θα είμαι μέρος του operating group και θα κάνω lead τα operations με διάφορα από τις εταιρείες στις οποίες έχουν επενδύσει και θέλουν να επεκταθούν στη Λατινική Αμερική και στον κόσμο, οπότε θεωρώ ότι είναι παρεμφερές, ένα καινούριο industry, οπότε θα μάθω και καινούργια πράγματα, αλλά παρόμοιο με αυτό που έκανα πριν και με μια ομάδα την οποία και τους εκτιμάω και τους σέβομαι και περνάμε καλά μαζί όταν δουλεύουμε. Οπότε, για να καταλάβουμε λίγο και το παράλληλο story που τρέχει του Foodpanda και του founder του Foodpanda, τον Ralph, πουλάει στο Delivery Hero και φεύγει από το Delivery Hero μετά από 1-2 χρόνια, νομίζω πόσο... Πουλάει στο Delivery Hero. Το Delivery Hero πάει στο χρηματιστήριο. Μαζί, ο Ralph τρέχει όλη τη διαδικασία. Μετά, εγώ έχω φύγει για το MBA. Η ομάδα μένει περίπου 1 χρόνο ακόμα και μετά πάνε στη SoftBank. Εγώ τελειώνω ακόμα 1 χρόνο το MBA και μετά τους βρίσκω στη SoftBank. Τους βρίσκεις και είστε 5 η ομάδα. Είμαστε 5 founders. Και στη SoftBank είστε focus στη Λατινική Αμερική. Είμαστε πολύ focus στη Λατινική Αμερική, τουλάχιστον για το διάστημα που εγώ είμαι Ήμασταν στο WeWork, οπότε ήμασταν και στην Αμερική για περίπου 6-7 μήνες
και μετά το focus πήγε στη Λατινική Αμερική. Και ήσασταν based στη Νέα Υόρκη? Εγώ ήμουν based στη Νέα Υόρκη, οι υπόλοιποι ήταν σε διάφορα σημεία του κόσμου. Okay. Και πώς είστε στη SoftBank, έχετε κάνει ήδη και η ομάδα του Foodpanda ένα exit πολύ δυνατό, έχει γίνει και IPO το Delivery Hero. Νομίζω ότι είναι η στιγμή που πολλοί entrepreneurs μπορούν να πάρουν την απόφαση okay, I'm gonna start investing, stay in the VC world, δεν χρειάζεται να ξανακάνω startup, δεν χρειάζεται να ξαναμπω σε αυτό το pain. I'm gonna have it easy. Και εσείς είστε στη SoftBank, είστε σε ένα πολύ δυνατό επενδυτή και κάποια στιγμή υπάρχει ένα trigger, κάπου υπάρχει ένα σημείο που αποφασίζετε okay, θέλω να ξαναγίνω operator. Πώς έγινε όλο αυτό? Αν είσαι operator, you are an operator. Νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο να είσαι επενδυτής και μας άρεσε πάρα πολύ να δουλεύουμε μαζί. We really care. We really want to build things. Νομίζω είχαμε δει τόσα πολλά διαφορετικά επίσης πράγματα και από την εμπειρία μας στη Foodpanda και από την Delivery Hero και μέσω της SoftBank, τα οποία μας έδωσαν τη δυνατότητα να πούμε ότι αν κάναμε κάτι τώρα καινούριο θα κάναμε τόσα πολλά πράγματα σωστά από την αρχή και θα μας βοηθούσαν μετά στο μέλλον. Οπότε μήπως έτσι κι αλλιώς μαζί δουλεύουμε και θέλουμε να είμαστε on the ground, μήπως πρέπει να το κάνουμε. Ποιο ήταν πρέπει κάποια σημεία μέσα στη SoftBank, κάποιες επενδύσεις που είδατε και δεν κάνατε, κάποια πράγματα που είχατε σαν ιδέα, ποια ήταν τα σημεία τα οποία σας έκαναν okay, αυτό είναι το πρόβλημα ή αυτό είναι το opportunity, let's go and nail it? Και ποιο ήταν το πρόβλημα αυτό? Νομίζω με το Joker και η ιδέα είναι ότι ερχόμαστε από αυτό το κύκλο ούτως ή άλλως. Έχουμε πάρα πολύ expertise όταν έχει να κάνει με το last mile και το logistics και όλα αυτά τα πράγματα. Έχουμε πάρα πολύ καλό expertise όσο έχει να κάνει με το technology και το πώς στείνεις μια εφαρμογή που είναι πάρα πολύ consumer focused. Και νομίζω όλα αυτά μαζί με το όπως εξελισσόταν η αγορά λόγω του COVID, με το groceries να πηγαίνει πάρα πολύ online και βλέποντας ότι που υπάρχουν markets τα οποία είναι underserved, λέμε ότι τώρα είναι η ευκαιρία. Οπότε ξεκινάτε λοιπόν τον Joker τον Μάρτιο του 2021. Το Μάρτιο του 2021. Το 2021. Stay with us. Είναι το 2021. Δεν είναι το 1996 ούτε το 2001. Είναι το 2021. Είναι το 2021. Ξεκινάτε το 2021. Λοιπόν, είναι λίγο, τους πρώτους μήνες είναι bootstrapped. Σηκώνετε το πρώτο σας round τον Ιούλιο. Όχι, σηκώσαμε το seed round το Μάρτιο. Οπότε είχαμε ένα seed round ήδη το Μάρτιο όταν ξεκινήσαμε. Okay. Είχαμε ήδη σαν founders επενδύσεις στην εταιρεία για να ξεκινήσει και να πάρει το initial push, αλλά είχαμε ήδη και ένα seed round. Ξεκινάτε με Αμερική και Λατινική Αμερική. Ξεκινάτε πρώτα από την Λατινική Αμερική, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ήταν η πρώτη χώρα που κάναμε. Okay. Έχουμε Rappi. Έχουμε και στη Λατινική Αμερική Rappi. Έχουμε στην Αμερική DoorDash. Έχουμε Uber Eats. Έχουμε Gorillas. Έχουμε Instacart. Πρέπει να το ξανακάνουμε αυτό, γιατί Instacart είναι ελληνική εταιρεία. Ξανά, λοιπόν. Ξεκινάτε λοιπόν από την Λατινική Αμερική. Και μετά μπαίνετε και στη Νέα Υόρκη πολύ γρήγορα. Υπάρχει το Rappi, υπάρχει το Instacart, υπάρχει το Uber Eats, υπάρχει το Gorillas, το DoorDash. Ποιο είναι το δικό σας differentiation? Πώς αποφασίζετε πού θα διαφοροποιηθείτε και πώς θα κάνετε compete με όλους αυτούς? Καταρχάς, όταν ξεκινάμε δεν υπάρχουν όλοι αυτοί και ιδιαίτερα στο quick commerce. Ακόμα και στη Λατινική Αμερική η Rappi είναι μια εταιρεία που κατά κύριο λόγο κάνει food delivery. Όλο αυτό το dark stores για το groceries και η τεχνολογία που χρειάζεται και είναι τελείως διαφορετικό operations. Και ερχόμαστε από το food delivery και πιστεύω ότι ακούγεται νομίζω προς τα έξω ότι ναι, υπάρχουν πάρα πολλά synergies, αλλά στην πραγματικότητα ο τρόπος που θέλουμε να το στήσουμε και ό,τι έχουμε στο μυαλό μας για το πώς θα είναι η εφαρμογή και πώς θα είναι το interaction με το consumer, πώς θα είναι το supply chain. Όλα αυτά τα πράγματα έχουμε μια πολύ διαφορετική ιδέα. Δεν είναι απλά ότι έχουμε τα προϊόντα, τα δείχνουμε online, ο πελάτης παραγγέλνει και από εκεί και πέρα κάνουμε την παραγγελία. Υπάρχουν πολλές διαφοροποίησεις στο πώς έχει στηθεί το operations και το technology. Και επίσης το market είναι τεράστιο, ότι ακόμα και με αυτούς τους players που δεν είναι τόσο present σε αυτά τα markets εκείνη τη στιγμή, θεωρώ ότι υπάρχει χώρος για 2 ή 3 και παρόμοια με το πώς ήταν το food delivery. Όσο περισσότεροι παίκτες υπάρχουν, υπάρχει και ένα consumer education phase,
το οποίο τώρα πάμε εκεί και μόνοι μας να επενδύσουμε όλο το marketing dollars που χρειάζεται για να κάνουμε educate τους consumers δεν θα είναι ποτέ efficient. Οπότε στην πραγματικότητα δεν θεωρώ ότι είναι κακό που υπάρχουν μεγάλες εταιρείες στο industry. Νομίζω κάνετε και ένα promise το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον. Θεωρώ ότι 15 λεπτά delivery, cost free. Έχετε φτιάξει ένα process και χρησιμοποιείτε την τεχνολογία με έναν τρόπο που έχει κάνει τελείως optimize το delivery. Είναι πλέον σε ασύλληπτο performance στις χώρες που είστε. Και θα έλεγα το 15 λεπτά delivery είναι το λιγότερο που κάνουμε. Γιατί στην πραγματικότητα αυτό που θέλουμε να στήσουμε είναι μια πλατφόρμα ότι εγώ σαν πελάτης, χρήστης κάποιας τέτοιας εφαρμογής, όταν πηγαίνω να πάρω κάτι από το σούπερ μάρκετ, βλέπω ένα static catalog. Βλέπω ότι συγκεκριμένα προϊόντα, μπορεί να κάνω save αυτά που μου αρέσουν, αλλά δεν υπάρχει curation όσο έχει να κάνει με το τι βλέπεις, τι μπορεί να σ' αρέσει, τι ώρα είναι αυτή που θέλεις να παραγγείλεις, τι μέρα είναι αυτή που θέλεις να παραγγείλεις. Οπότε αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι κάτι πολύ πιο δυναμικό όσο έχει να κάνει με το πώς ο πελάτης βλέπει τα διάφορα προϊόντα, ανακαλύπτει καινούργια προϊόντα. Εγώ μεγάλωσα πηγαίνοντας στο σούπερ μάρκετ και θεωρώ ότι πας εκεί, βλέπεις καινούργια προϊόντα, κάνεις εμπνέεσαι με το τι να παραγγείλεις και τι να αγοράσεις. Και αυτό θέλουμε να κάνουμε τώρα και στην εφαρμογή, που νομίζω ότι κανένας δεν το κάνει. Οπότε το 15 minutes είναι ένα means to an end. Δεν είναι, νομίζω, το τελικό προϊόν. Περίγραψε μας λίγο πώς λειτουργεί λοιπόν το product σας και νομίζω λίγο έχει ενδιαφέρον και το πώς έχετε στήσει μέχρι στιγμής το supply chain. Ποιο είναι ακριβώς λοιπόν το solution που προσφέρετε, ποια είναι τα βασικά του elements και πώς λειτουργεί, πώς έχετε στήσει το distribution. Έχουμε στήσει μαγαζιά, έχουμε περίπου 200 dark stores σε όλες τις χώρες στις οποίες λειτουργούμε και τα οποία το κάνουμε operate εμείς. Βρίσκουμε πού ακριβώς είναι η σωστή τοποθεσία για να έχουμε το κάθε μαγαζί, ποιο είναι το σωστό μέγεθος, το στείνουμε. Βρίσκουμε μετά τους σωστούς προμηθευτές και επιλέγουμε εμείς ανά περιοχή τι προϊόντα θα πρέπει να έχουμε. Και προφανώς τώρα μαζεύουμε ακόμα περισσότερα δεδομένα και θα γίνει ακόμα καλύτερο. Ότι ξέρω εγώ, η περιοχή, κάτι στο κέντρο, σε σχέση με κάτι στα προάστια, μπορεί να έχει τελείως διαφορετικά προϊόντα, τιμές, τα πάντα. Μετά ο πελάτης κατεβάζει την εφαρμογή, φτιάχνει ένα προφίλ, σιγά σιγά αρχίζουμε και μαζεύουμε περισσότερα δεδομένα στο ότι τι κάποιος αγοράζει τη Δευτέρα το πρωί, τι αγοράζει την Παρασκευή το βράδυ, όλο αυτό. Ο στόχος μας είναι πλέον κανένας να μην χρειαστεί να αγοράζει αυτό που πας στο σούπερ μάρκετ και αγοράζεις για όλη τη βδομάδα. Όταν η παραγγελία σου μπορεί να φτάσει στο σπίτι μετά από 2-3 ώρες την επόμενη μέρα, πιθανώς θέλεις να το κάνεις. Αλλά όταν το έχεις μέσα σε 15 λεπτά, μισή ώρα, αρχίζεις και σκέφτεσαι με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Είναι αυτό που λέμε We want our customers to live in the moment. Σκέφτεσαι τι θες να κάνεις, μπαίνεις εκεί, βλέπεις κάτι, το παραγγέλνεις. You don't need to plan anymore. Και νομίζω ότι είναι και, πρέπει να λειτουργεί και πάρα πολύ ευεργετικά στα νούμερα το να έχεις επαναληπτικότητα. Δηλαδή να έρχεται ο πελάτης ξανά και ξανά μέσα στην ίδια μέρα. Ακριβώς. Και θέλουμε να στήσουμε και το supply chain με ένα τέτοιο τρόπο στο ότι τα μαγαζιά μας έχουν τελείως διαφορετικά προϊόντα τη Δευτέρα το πρωί και το Σάββατο το βράδυ. Εκεί θα είναι a true differentiator. Γιατί νομίζω ότι οι υπόλοιπες εταιρείες και το άλλο το concept είναι έχεις αυτό, είναι ένα static μαγαζί, το οποίο είναι το ίδιο Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή. Το άλλο που μου άρεσε που διάβασα για σας είναι ότι έχετε 70% των προϊόντων σας είναι locally sourced. Το οποίο φαντάζομαι ότι είναι και δύσκολο, είναι challenging από supply chain wise, εμένα μου ακούγεται αρκετά challenging. Όλο αυτό το κομμάτι, το ότι είναι local τα προϊόντα, ότι είναι dark stores, hyper local dark stores, βλέπεις να αλλάζει, όσο μεγαλώνετε βλέπεις το μοντέλο να αλλάζει και αν ναι πώς? Όχι, θέλουμε να είμαστε όσο πιο localized γίνεται και θεωρώ ότι και πάρα πολλοί προμηθευτές δεν έχουν πλέον ευκαιρίες να δείξουν και να πουλήσουν τα προϊόντα τους στους πελάτες. Οπότε μέσω της Joker θέλουμε να λύσουμε και αυτό το πρόβλημα. Το ότι πλέον είναι οι μεγάλες εταιρείες, οι μεγάλες CPG, οι οποίες μόνο αυτές έχουν access to the consumer μέσα από τα μεγάλα κανάλια. Και ξανά, επειδή τα μαγαζιά είναι πάρα πολύ like a hyper local assortment, θέλουμε να πούμε ότι σε αυτή την περιοχή θα δουλέψουμε με τους προμηθευτές οι οποίοι μπορούν να μας δώσουν εκεί διάφορα προϊόντα. Και θέλουμε να στήσουμε και μια πλατφόρμα που είναι πολύ εύκολο για αυτούς να πουλήσουν και να δουλέψουν μαζί μας. Και it works. Δεν ξέρω αν το growth το οποίο βιώνετε είναι πραγματικά extraordinary. Θέλεις να μας μιλήσει λίγο
Δώσ' μας λίγο κάποιο αίσθηση των KPIs, τα νούμερα που βλέπετε. Growth year, week over week. Μου άρεσε ένα metric week over week. Δεν το έχω ξανά. 15% week over week για τα τελευταίους 8 μήνες. Πραγματικά μοιάζουν 8 χρόνια στο μυαλό μου. Σκέφτομαι μερικές φορές. Και είστε και σε πόσες χώρες, γεωγραφικά πώς έχετε αναπτυχθεί? Είμαστε σε 7 χώρες. Είμαστε στο Μεξικό, στην Κολομβία, στο Περού, στη Χιλή, στη Βραζιλία, στην Αμερική, στην Πολωνία, στην Αυστρία. Αυτή τη στιγμή έχουμε 200 plus μαγαζιά. Έχουμε περίπου 500-600 άτομα. Χωρίς τα άτομα που κάνουν το delivery ή το picking που δουλεύουν μέσα στα μαγαζιά αυτά, νομίζω είναι άλλα 2-3 χιλιάδες ακόμα. Okay. Κάπου διάβασα ότι έχετε πάρει την επιλογή να είναι full-time employees. Έχουμε πάρει την επιλογή, ναι, να είναι full-time employees. Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ με gig workers, αλλά θέλουμε να δώσουμε την ευκαιρία σε όλους και να έχουν μια σταθερή δουλειά και να έχουν τα προνόμια που έχει κάποιος ο οποίος είναι υπάλληλος. Και μετά, επίσης, κοιτάμε πάρα πολύ πώς θα μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε να εξελιχθούν μέσω της εταιρείας και να γίνουν shift leads και να τρέχουν μαγαζιά και να τρέχουν κάποια area και με potentially city. Αυτό νομίζω είναι πολύ, πολύ inspiring. Ήταν σωστή, κοιτώντας πίσω και κοιτώντας μπροστά, ίσως ενδεχομένως περισσότερο, είναι η σωστή επιλογή να είναι full-time employees και όχι third-party contractors? Πιστεύουμε πως ναι. Αυτό είναι το... Έτσι πιστεύουμε και θα συνεχίσουμε και θα το κάνουμε να είναι σωστή επιλογή no matter what. Οπότε... Super. Είναι και μια συζήτηση η οποία γίνεται πολύ αυτό το διάστημα για το gig economy. Οι χώρες που έχετε αναπτυχθεί, καταρχάς αυτό το growth είναι ιδιαίτερα έντονο και ιδιαίτερα μεγάλο μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Ξαναθυμίζω ότι έχουμε ξεκινήσει το Μάρτιο του 2021, 9 μήνες πριν. Βρίσκεστε σε 7 χώρες, έχετε 200 άτομα, έχετε σηκώσει πάρα πολλά χρήματα, θα το πούμε και για τα χρήματα που έχετε σηκώσει. Τι έχει παίξει καταλυτικό ρόλο κατά την άποψή σου το τόσο γρήγορο growth? Είναι σίγουρο ότι η ομάδα που δουλεύει ήδη την αλλάζει, σίγουρα είναι ένα δυνατό team το οποίο ήσασταν ready to fire. Αλλά τι άλλο έχει παίξει ρόλο? Ποια είναι κατά την άποψή σου αυτά που έχουν δημιουργήσει ένα τέτοιο performance? Θα ξεκινήσω πραγματικά με την ομάδα, γιατί και μέσω της ομάδας που ξεκινήσαμε οι 5 founders, αλλά μετά βρήκαμε και άλλο κόσμο μέσω του κύκλου μας και μέσω και από την Delivery Hero έχουμε πάρα πολλά άτομα που μας έχουν κάνει join και μέσω της εμπειρίας μας και μετά άτομα που δουλέψαμε μέσα τη SoftBank αποφάσισαν να μας κάνουν join. Οπότε βρήκαμε μετά άλλα άτομα τα οποία μπορούσαμε να εμπιστευτούμε και τα οποία μετά έστησαν τις δικές τους ομάδες, οπότε δημιουργήσαμε ένα network και αυτό το network μπόρεσε και πολλαπλασιάστηκε πολύ πιο γρήγορα από ότι αν εμείς μόνοι μας προσπαθούσαμε να το στήσουμε από το μηδέν. Το άλλο που είναι πολύ εντυπωσιακό είναι το equity που έχετε καταφέρει να προσελκύσετε και να σηκώσετε μέχρι στιγμής. Από το Μάρτιο μέχρι σήμερα σε 9 μήνες έχετε σηκώσει 430 εκατομμύρια, με το Series B σας να είναι στα 1,2 billion valuation. Είστε ένα από τα fastest unicorns στο history. Ασύλληπτο. Και το Series B ήταν 260 εκατομμύρια. Πες μας λιγάκι πώς ήταν αυτή η διαδικασία, υπάρχουν κάποια key learnings, τι έχει συμβάλει επίσης στο να μπορέσετε να είστε τόσο γρήγορα, τόσο attractive και να δημιουργήσετε τόσο μεγάλο valuation? Μπορώ να πω ότι σίγουρα ήταν quite right και very overwhelming. Θεωρώ ότι το valuation είναι αποτέλεσμα όλης της προσπάθειας και του growth που έχουμε. Θέλουμε να αναπτυχθούμε και να πάμε σε τόσο πολλές πόλεις και χώρες και γι' αυτό χρειάζεται capital από πίσω. Θέλουμε να στήσουμε το supply chain και όλα αυτά τα πράγματα και μια τεχνολογία η οποία επίσης χρειάζεται χρηματοδότηση για να στηθεί και να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Το growth και το πόσο γρήγορα πάμε και κάνουμε establish το brand μας και κάνουμε create ένα μεγάλο customer base σε κάθε πόλη. Επίσης χρειάζεται χρηματοδότηση για το initial brand awareness και να στήσεις όλο αυτό. Οπότε θα έλεγα τα χρήματα είναι απλά αποτέλεσμα της ανάπτυξης της οποίας έχουμε για να μπορέσουμε να γίνουμε market leader, να κάνουμε educate the consumers, capture market share και να χτίσουμε όλα αυτά που θέλουμε από πίσω. Γιατί it's not just about να πάμε σε μία πόλη και to be the market leader. Θέλουμε πραγματικά να αλλάξουμε τον τρόπο στο οποίο consumers shop today.
Και με όλο αυτό το capital που έχετε σηκώσει, ποια είναι τα milestones κοιτώντας μπροστά για τα επόμενα 1-2 χρόνια? Θέλουμε σίγουρα να συνεχίσουμε να επεκτανόμαστε σε περισσότερες πόλεις και χώρες, οπότε νούμερο 1 είναι αυτό. Να στήσουμε μια πάρα πολύ ισχυρή supply chain, όπου, όπως μιλήσαμε και πριν, πολλοί από τους πιο local suppliers να δουλέψουμε μαζί τους. Σίγουρα να έχουμε ακόμα περισσότερο volume, οπότε και τα logistics και όλα αυτά να είναι ακόμα πιο efficient και πιο profitable, και να βρούμε και να τελειοποιήσουμε την τεχνολογία η οποία χρησιμοποιείται από τους πελάτες. Θες να μας περιγράψεις λίγο το founding team? Είστε 5. Είμαστε 5. Και ποιοι είναι οι ρόλοι σας? Ναι, είναι ο Ραλφ, ο οποίος είναι ο CEO, ασχολείται πάρα πολύ με το fundraising και το general strategy. Εγώ ασχολούμαι με το operations. Ήμουν στην Αμερική και με το γεγονός ότι είμαι based στην Αμερική ασχολούμαι πάρα πολύ με το US, με την αμερικάνικη αγορά, αλλά και γενικότερα με το operations και growth. Ο Ben ασχολείται με το commercial growth, δουλεύει πάρα πολύ με τη Λατινική Αμερική, commercially, ποια είναι το right assortment, merchandising, revenues, όλα αυτά. Ο Κόκου είναι υπεύθυνος του marketing και των data, οπότε έχει στήσει όλο αυτό το engine που έχει φέρει το growth. Και ο Σβέν είναι υπεύθυνος του product and tech, που έχει απίστευτη εμπειρία και ένα απίστευτο vision για το πώς θα στηθεί η εφαρμογή. Πώς είναι να είστε 5 co-founders? Θα έλεγα δεν θα μπορούσαμε να είμαστε 4 και δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτό που κάναμε χωρίς οποιονδήποτε άλλο. Πάρα πολλοί θεωρούν ότι είναι πολύ και πώς θα ξεχωρίζετε. Είμαστε τόσο complementary και πλέον δουλεύουμε τόσο καλά μαζί. Αυτό που λέει ο Σβέν είναι ότι ο ένας συμπληρώνει τις προτάσεις του άλλου χωρίς απόλυτα να συμφωνούμε μεταξύ μας. Και θεωρώ ότι ο ένας εμπιστευόμαστε τον άλλον, σεβόμαστε τον άλλον και είναι τόσο διαφορετικά τα skills και το perspective που ο καθένα μας φέρνει. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσαμε να τα είχαμε καταφέρει χωρίς να ήμασταν αυτοί οι 5. Σούπερ. Τον προηγούμενο μήνα ήρθα στα γραφεία σας. Ήρθα να σας συναντήσω στα γραφεία σας στη Νέα Υόρκη και μπήκα μέσα σε ένα γραφείο το οποίο μου έκανε, και στο έχω ξαναπεί αυτό, μου είχε κάνει πολύ εντύπωση, ένα vibration απίστευτο. Ένιωθες από την είσοδο κάτω στο δρόμο ότι κάτι μεγάλο συμβαίνει μέσα σε αυτό το γραφείο. Πραγματικά εγώ έτσι ένιωσα και αυτό είναι η αλήθεια. Ποια είναι η κουλτούρα σας? Πώς είναι η κουλτούρα μέσα στη Joker? Πώς εσείς οι 5 έχετε επιλέξει να χτίσετε την ομάδα? Ποιο είναι το approach σας? Γενικότερα, we value culture and working together πάρα πολύ και μιλάει στο ότι οι 5, εγώ δουλεύω με τα παιδιά από το 2014, τα τελευταία 7 χρόνια. Μεταξύ τους δουλεύουν ακόμα περισσότερα χρόνια μαζί. Και αυτό μιλάει για το πόσο πολύ υπάρχει σεβασμός ο ένας στον άλλον. Θα έλεγα ότι ο καθένας truly trust, εμπιστεύεται, σέβεται και βοηθάει τον άλλον. Πιστεύουμε ότι οποιοδήποτε είναι στην ομάδα μας, μπορούμε να τον εμπιστευτούμε ότι οποιοδήποτε πρόβλημα υπάρχει θα κάνει το καλύτερο που μπορεί για να το λύσει και θα το αναλάβει πλήρως. Είμαστε ο ένας δίπλα για τον άλλον. Είναι πάρα πολύ μεγάλη πίεση και πάρα πολύ δουλειά στην οποία έχουμε να κάνουμε, αλλά ο ένας είναι εκεί να βοηθήσει, κανένας να κατηγορήσει τον άλλον. Είμαστε εκεί αν κάτι δεν πάει καλά να βοηθήσουμε και we have fun. Νομίζω ότι οποιοδήποτε είναι στην εταιρεία είναι εκεί not because it's a fast-growing company, όχι επειδή είναι cool να δουλεύει στη Joker ή στο Quick Commerce, όχι επειδή είναι cool να δουλεύει στην Νέα Υόρκη, όχι επειδή παίρνει τα περισσότερα χρήματα. Είναι εκεί because είναι αυτό που θέλει να κάνει, είναι αυτό που τους κάνει χαρούμενους. Και νομίζω ότι αυτό δημιουργεί μια ομάδα η οποία είναι πάρα πολύ δεμένη στο τέλος. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν ομάδες σε πολλά σημεία και ειδικά στις αγορές στις οποίες you're operating. Πώς είναι το distribution των ομάδων σας και πού βλέπεις τα επόμενα teams και hubs να δημιουργούνται? Σε κάθε χώρα που έχουμε λειτουργία έχουμε μεγάλες ομάδες. Στη Νέα Υόρκη είμαστε περίπου 70 άτομα. Θα έλεγα στο Μεξικό, στη Λατινική Αμερική είναι περίπου 100-150 σε κάθε μία από τις δύο και μετά λιγότεροι στις υπόλοιπες χώρες. Προσπαθούμε επίσης ο κόσμος μεταξύ των χωρών να δουλεύει πάρα πολύ μαζί και ήταν επίσης ένας λόγος με τον οποίο μπορέσαμε και εξελιχθήκαμε τόσο πολύ, γιατί υπάρχουν 7 διαφορετικές ομάδες που προσπαθούν να λύσουν ένα πολύ παρόμοιο πρόβλημα. Προφανώς υπάρχουν πράγματα τα οποία είναι μοναδικά για τη Νέα Υόρκη, για το Mexico City, αλλά υπάρχουν 7 διαφορετικοί ομάδες οι οποίες προσπαθούν να κάνουν το ίδιο πράγμα. Σκέψου πόσο πολύ knowledge exchange υπάρχει σε αυτό το κομμάτι, οπότε
εσύ βρίσκεις ένα πρόβλημα το οποίο στο Μεξικό δεν το έχουν βρει ακόμα, τους το λες, αυτοί βρίσκουν κάτι άλλο που εμείς δεν το έχουμε δει ακόμα και υπάρχει πάρα πολλή συνεργασία μεταξύ των ομάδων. Και θέλουμε ακόμα περισσότερο τώρα με το. Μόλις ο COVID επίσης κατασταλάξει, να έχουμε και τον κόσμο να ταξιδεύει, να βλέπει καινούργια πράγματα, να μιλάει, να μεταφέρεται σε διάφορες θέσεις μεταξύ της εταιρείας. Αυτό είναι όντως και ένα από τα μεγάλα perks του να δουλεύει σε μια τόσο international και growing εταιρεία. Να μπορείς να κάνεις αυτό που έζησες, by the way, με το Food Panda. Να μπορείς να έχεις καριέρες και pivotal τιμές μέσα στη ζωή σου σε διαφορετικές αγορές και σε διαφορετικά markets. Ομάδες τεχνολογίας αναπτύσσεται κάπου, δηλαδή πέρα από τα operations στις χώρες, υπάρχουν κάπου, έχετε βρει κάποιες αγορές, Βιετνάμ έχουν κάποιες εταιρείες μας, η Ουκρανία κάποιες εταιρείες του ελληνικού δικτύου. Υπάρχουν χώρες που έχετε βρει εσείς καλό ταλέντο σε τεχνολογία? Ναι, έχουμε πάρα πολλά tech hubs. Υπάρχουν κάποια στη Νέα Υόρκη, στη Γερμανία, στη Πολωνία και στο Ισραήλ επίσης. Οκ, super. Έχοντας όλο αυτό το trajectory και έχοντας περάσει από πολύ διαφορετικές αγορές, σε διαφορετικές στιγμές, σε διαφορετικές εταιρείες, έχεις, φαντάζομαι, μέσα στην ομάδα σου πάρα πολλές εθνικότητες, έχεις χτίσει ομάδες σε πολλές χώρες. Ποιες είναι, κατά την άποψή σου, οι ευκαιρίες που έχει το ελληνικό οικοσύστημα και ποια είναι και τα σημεία που ξεκινάμε από ένα disadvantage point? Από τα θετικά πιστεύω ότι υπάρχει απίστευτο ταλέντο και απίστευτη εργατικότητα και το culture το ελληνικό. Θεωρώ ότι είναι ακριβώς αυτό που πρέπει για κάθε startup. Οπότε πιστεύω ότι υπάρχει τεράστια ευκαιρία να δημιουργηθούν αντίστοιχες ομάδες και οι Έλληνες να αρχίσουν να απορροφώνται σε τέτοιες εταιρείες και να κάνουν διάφορα πράγματα. Και υπάρχουν τόσα πολλά functions και τόσες πολλές διαφορετικές λειτουργικότητες στις οποίες μπορούν να εργαστούν. Απλά ίσως δεν υπάρχει ακόμα η γνώση του τι μπορεί κάποιος να κάνει. Μερικές φορές σκεφτόμαστε πιο κλασικά ότι τι θα κάνουμε μετά, οπότε εκεί δυσκολεύει λίγο το πράγμα. Και αυτό νομίζω ότι είναι και το disadvantage, ότι οι Έλληνες φοιτητές αποφοιτούν από το πανεπιστήμιο, δεν έχουν κάνει πάρα πολύ πρακτική, προσπαθούν τότε σιγά σιγά να καταλάβουν τι ακριβώς θέλουν να κάνουν, πού να το κάνουν. Συνήθως το μεταπτυχιακό είναι το επόμενο λογικό βήμα και εκεί ξεκινάνε και ανακαλύπτουν διάφορα πράγματα. Ενώ κάποιος φοιτητής που είναι έξω έχει ήδη κάνει 4-5 πρακτικές μέχρι τη στιγμή που θα αποφοιτήσει. Ήδη ξέρει τι θέλει, ήδη έχει κάποιες εταιρείες στο βιογραφικό του. Οπότε αυτό νομίζω ότι δυσκολεύει λίγο την κατάσταση και βάζει τους Έλληνες σε ένα disadvantage. Και το γεγονός ότι δεν υπάρχουν πολλές tech εταιρείες εδώ πέρα, ώστε κάποιος ξένος να κάνει το quick reference check που λέμε, για το θα προσλάβω αυτόν ο οποίος έχει δουλέψει εκεί πέρα, το κάνει λίγο πιο δύσκολο να επιλέξεις έναν Έλληνα σε σχέση με κάποιον από το εξωτερικό που ξέρεις από πού έρχεται. Θέλει σίγουρα περισσότερο talent density το ελληνικό οικοσύστημα, θέλει περισσότερα success stories, θέλει περισσότερες εταιρείες και μάλλον και international εταιρείες, οπότε να έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να έχει περάσει από 2-3 διαφορετικά startups ή 2-3 διαφορετικά businesses και να είσαι σίγουρος ότι φεύγοντας από κάτι μπορείς να πας σε κάτι διαφορετικό, οπότε αυτό γίνεται αυτομάτως attractive σε international level. Δηλαδή ένας ξένος θα σκεφτεί, θα του είναι πολύ πιο εύκολο να αποφασίσει να πάει σε ένα οικοσύστημα στο οποίο αν δεν δουλέψει κάτι για τον οποιοδήποτε λόγο, όπως και το δικό σου πρώτο startup δεν δούλεψε, δεν πέτυχε, έχεις όμως την επιλογή να κάνεις jump σε άλλα και σε άλλα συνεχώς μέσα στο ίδιο οικοσύστημα, γιατί it's a vibrant ecosystem. Νομίζω παίρνεις μια σφραγίδα όταν δουλεύεις σε κάποιο startup, άσχετα αν πετύχει ή όχι. Για εμένα προσωπικά θεωρώ ότι και να μην πετύχει τίποτα δεν έγινε. Έμαθες, απέκτησες κάποια skill set. Νομίζω ότι αυτό σε πάει ήδη στο επόμενο βήμα. Προφανώς καλύτερα να πετύχει. Αλλά ναι, είναι σαν μια σφραγίδα. Ακριβώς. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να έχουν και να στήσουμε και στην Ελλάδα. Ακριβώς. Και το άλλο που θα έλεγα είναι, που και είναι και μάλλον και στόχος και του podcast. Δεν υπάρχει awareness και στο φοιτητικό κοινό και στο μαθητικό κοινό. Δεν υπάρχει awareness το ποια είναι τα startups στην Ελλάδα, ποιες είναι οι high impact εταιρείες, ποιες είναι οι εταιρείες που έχουμε δημιουργήσει στη χώρα και υπάρχουν πολλές, οι οποίες είναι σε world class trajectory. Και είναι ενδεχομένως ένα πολύ σωστό wise option για τους φοιτητές να κοιτάξουν αυτούς τους employers rather than τα traditional ονόματα και τα traditional industries που όλοι ξέρουμε και όλοι θέλουμε να σπουδάσουμε γιατροί, μαθηματικοί και να έχουμε ένα πολύ typical trajectory. Συμφωνώ απόλυτα και θεωρώ ότι επίσης είναι τόσο ωραία να δουλεύεις εκεί πέρα. Δηλαδή
Συστηνά ανεπιφύλακτα. Εγώ συστήνω ανεπιφύλακτα το δικό σας το γραφείο πάντως, το ξαναλέω, ασύλληπτο energy, πρέπει να γινόντουσαν meetings μέχρι και στο Ανσασέρ. Δηλαδή, ήμουνα κάποια στιγμή και σε περίμενα να έρθεις και ήμουνα στο δικό μου οπτικό πεδίο, έβλεπα πρέπει να γινόντουσαν ταυτόχρονα 18 meetings μπροστά μου στις καναπέδες, στις καρέκλες, απίστευτο vibration. I love the energy. Το future του e-commerce, φεύγοντας από τον COVID, φαντάζομαι ότι έχουν γίνει leapfrogs στο κομμάτι του e-commerce μέσα στον COVID. Έχουμε προχωρήσει μια δεκαετία μέσα σε ένα χρόνο. Ποια είναι πιστεύεις, τα μεγάλα revelations, οι μεγάλες αλλαγές που έρχονται στο e-commerce going forward, ή ποια πράγματα σε κάνουν excite? Νομίζω ότι πλέον οι καταναλωτές, άμα σκεφτείς πόσο χρόνο ξοδεύουμε στο να πάμε στα μαγαζιά, και στα μαγαζιά όχι μόνο για να ψωνίσεις, αλλά ακόμα και στο groceries και όλο αυτό στην καθημερινότητά σου, και τι θα μπορούσες να κάνεις με αυτό το χρόνο το οποίο εμείς θεωρούμε φυσιολογικό να το ξοδεύουμε εκεί, πιστεύω ότι αυτό είναι το πρώτο το benefit που κάποιος θα πάρει μετά το COVID και το e-commerce και όπως έχει μεγαλώσει όλο αυτό. Και υπάρχουν τεράστιες ευκαιρίες να χτίσεις το δίκτυο του supply chain, του logistics, πολλά προϊόντα και πολλούς προμηθευτές να τα φέρεις online. Και αυτό μεγαλώνει και το customer base για οποιοδήποτε επίσης προμηθευτή. Εσάς οι επόμενες αγορές που σε κάνουν excite, που θα ήθελες, θέλω να δουλέψω εγώ σε αυτές τις αγορές, θέλω να κάνω focus και ενδεχομένως και personal σε αυτές, υπάρχουν κάποιες? Και ολόκληρη η Λατινική Αμερική, αλλά και η Αμερική θεωρούμε ότι είναι απίστευτες αγορές με απίστευτο potential, και γι' αυτό επίσης θέλουμε να συγκεντρωθούμε τώρα και κυρίως σε αυτές τις δύο. Και από εκεί και πέρα νομίζω ότι υπάρχουν απίστευτες δυνατότητες να επεκταθούμε πάλι προς Ευρώπη, προς Ασία, οπουδήποτε. Κλείνουμε κάθε μας συζήτηση και κάθε μας επεισόδιο με μια κοινή ερώτηση προς όλους, η οποία είναι: τι πιστεύεις ότι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Πιστεύω ότι πρέπει πραγματικά να αγαπάς αυτό που κάνεις. Θεωρώ ότι κανένας δεν είναι καλός και outlier και κάνει κάτι exceptional αν είναι μέσα σε αυτό for the fame, for the money, for everything. Νομίζω ότι όλοι ξεκινάνε γιατί πραγματικά πιστεύουν ότι αυτό που κάνουν μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, μπορεί να αλλάξει πώς γίνονται τα πράγματα, γιατί μέσα τους πιστεύουν ότι αυτό μπορεί να βοηθήσει άλλα άτομα και ένα άλλο ecosystem. Γιατί πραγματικά είναι very overwhelming όλη αυτή η εμπειρία, θα έλεγα. Έχει τόσες πολλές ευθύνες, τόσο πολλή κούραση. Οπότε, αν δεν το αγαπάς και πραγματικά νοιάζεσαι για αυτό που κάνεις, θεωρώ ότι θα είναι πολύ δύσκολο to be an outlier. Άσπα, σε ευχαριστούμε πολύ.